αν νιώθεις ότι οι πωλήσεις του e-shop σου δεν αντικατοπτρίζουν το προϊόν σου, πολύ πιθανό δεν φταίει το προϊόν. Φταίει το checkout. Το checkout είναι το πιο ακριβό σημείο σε ένα e-shop από άποψη UX. Εκεί χάνονται οι περισσότερες αγορές και συνήθως για λόγους που δεν φαίνονται με την πρώτη ματιά. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα 5 μεγαλύτερα UX λάθη στο checkout. Λάθη που βλέπουμε ξανά και ξανά σε πραγματικά e-shops. Και ξεκινάμε αμέσως. Πάμε σε ένα τυχαίο e-shop για να δούμε το λάθος ένα. Ξεκινάμε με το πρώτο και ίσως το πιο συχνό λάθος που βλέπουμε στα checkout. Δες εδώ. Είμαστε σε κινητό. Το checkout δεν είναι σχεδιασμένο για mobile. Τα πεδία είναι μικρά, το layout σπάει. Χρειάζεται zoom, scroll, ξανά scroll. Και εδώ είναι το πρόβλημα. Πάνω από το 60% των αγορών γίνεται από κινητό. Αν το checkout σου δεν δουλεύει σωστά σε mobile, δεν χάνεις απλώς πωλήσεις. Δεν τις αφήνεις καν να ξεκινήσουν. Πάμε τώρα στο δεύτερο λάθος που βλέπουμε στο ίδιο checkout. Μέτρα μαζί μου. Όνομα, επώνυμο, διεύθυνση, περιοχή, πόλη, ταχυδρομικό κώδικα, τηλέφωνο, email και συνεχίζει. Εδώ μιλάμε για πάνω από 20 πεδία για να ολοκληρώσει κάποιος μια αγορά. Κάθε επιπλέον πεδίο είναι μια ερώτηση στο μυαλό του χρήστη. Γιατί το ζητάνε αυτό? Και κάθε τέτοια ερώτηση αυξάνει την πιθανότητα να φύγει. Στο checkout, λιγότερα πεδία σημαίνουν περισσότερες αγορές. Και αυτά ήταν μόνο τα δύο πρώτα λάθη. Πάμε να δούμε το επόμενο, και εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ενδιαφέροντα. Στο δεύτερο e-shop, το πρόβλημα δεν είναι η φόρμα. Το πρόβλημα είναι ότι δεν σε αφήνει να ολοκληρώσεις την αγορά. Καθ' όλη τη διάρκεια του checkout εμφανίζονται pop-ups, προσφορές, newsletters, υπενθυμίσεις, εκπτωτική κωδική. Το checkout δεν είναι χώρος για marketing. Είναι χώρος για ολοκλήρωση μιας απόφασης. Όταν ο χρήστης έχει αποφασίσει να αγοράσει, κάθε διακοπή αυξάνει την πιθανότητα να αλλάξει γνώμη. Άρα εδώ το UX λάθος δεν είναι τεχνικό. Είναι στρατηγικό. Το site προσπαθεί να πουλήσει περισσότερα και τελικά καταλήγει να πουλάει λιγότερα. Πάμε στο επόμενο λάθος. Ο χρήστης επιλέγει τα προϊόντα του. Πείθεται να αγοράσει, πάει να πληρώσει και βλέπει το stop. Πρέπει να φτιάξει λογαριασμό. Δεν θέλει να κάνει σχέση. Φέτα θέλει να αγοράσει. Το guest checkout δεν είναι πολυτέλεια. Είναι βασικό UX feature. Κανείς δεν θέλει να χαλάσει έξτρα χρόνο σε επιβεβαίωση μέσω email, σκέψη, τριβή. Μέχρι τώρα λοιπόν έχουμε δει κακό mobile checkout, πάρα πολλά πεδία, pop-ups στις πιο λάθος στιγμές και αναγκαστική δημιουργία χρήστη. Και δεν έχουμε δει ακόμα το απολύτως χειρότερο. Ένα κατά τα άλλα πανέμορφο site που μάλλον προτιμάει να είναι όμορφο αντί να πουλάει, καθώς το ίδιο το κουμπί για την αγορά μοιάζει να μην πατιέται. Το χρώμα είναι faded τόνος του φόντου. Δεν ξεχωρίζει. Δεν παρακινεί δράση. Ο χρήστης αβέβαιος δεν μπορεί να καταλάβει τι να πατήσει για να πληρώσει. Όλα αυτά τα λάθη έχουν ένα κοινό. Οι περισσότερες επιχειρήσεις δεν τα βλέπουν. Όχι γιατί δεν τους νοιάζει, αλλά γιατί είναι πολύ κοντά στο site τους. Γι' αυτό φτιάξαμε το UX Checkup. Ένα AI UX Audit που αναλύει το site σου και σου δείχνει ξεκάθαρα πού χάνεις χρήστες, πού δημιουργείται τριβή και τι χρειάζεται βελτίωση πριν χαθούν οι πωλήσεις. Αν θες να δεις τι συμβαίνει πραγματικά στο checkout σου, βάλε το URL σου στο uxcheckup.online.